Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια γρήγορη βασιλόπιτα με αγνά όμως υλικά, πεντανόστιμη και πανεύκολη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να δείτε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις ή Γιώργο Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα, γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα μπολ θα βάλουμε μια μισή κούπα ζάχαρη. Είναι 360 γραμμάρια. Θα προσθέσουμε 5 αυγά. Το ένα αυγό είναι δίκορκο, πιάνεται για ένα, έτσι. Χωριάτικο αυγό, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να ξέρεις ποια είναι δίκορκα και ποια όχι, οπότε εσείς βάζετε 5 αυγά. Θα ανακατέψουμε καλά, να αλλάξει λίγο χρώμα το μείγμα μας. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε μίξερ, δεν χρειάζεται, έτσι με έναν αυγοδάρτη μια χαρά θα τα πάμε. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε μια καλή τσιμπιά αλάτι. Θα προσθέσω το ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Δύο κουταλάκια του γλυκού βανίλια. Εάν δεν έχετε χείλισμα βανίλιας, θα βάλετε 2 με 3 κάψουλες. Όλα μας τα υλικά πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Έτσι, εάν θέλετε και για πιο καλά, μπορείτε να τα κάνετε και λίγο χλιαρά. Εδώ θα βάλω το χυμό από ένα πορτοκάλι, είναι 80 γραμμάρια. Θα προσθέσω μία κούπα βούτυρο ή μαργαρίνη, είναι 240 γραμμάρια. Ωραία. Εδώ έχω μία μισή κούπα γάλα. 375 γραμμάρια. Ανακατεύω καλά. Αφήνω στην άκρη 4 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 20 γραμμάρια baking powder, 2 κουταλάκια του γλυκού. Το αλεύρι είναι 600 γραμμάρια, έτσι. Ανακατεύω. Οπότε έχουμε 4 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 600 γραμμάρια και 20 γραμμάρια baking powder, 2 κουταλάκια του γλυκού. Γεμάτα. Πάμε τώρα σιγά σιγά να ενσωματώσουμε. Στην αρχή λίγο με τον αυγουδάρτη. Να απορροφήσει όσο μπορεί αλεύρι το υγρό μας. Βλέπετε πόσο εύκολη συνταγούλα είναι. Σε αυτό το σημείο τώρα, εφόσον ρίξουμε όλο το αλεύρι, μπορείτε να βάλετε ξηρούς καρπούς. Μπορείτε να βάλετε τρούφα σοκολάτα. Εντάξει, προσοχή με τους ξηρούς καρπούς, μήπως υπάρχει κάποιος αλλεργικός, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί αλλεργικοί σε ξηρούς καρπούς. Ρίχνω και το υπόλοιπο αλεύρι μου, θα ανακατέψω λίγο τώρα ακόμα με τον αυγοδάρτη. Ωραία. Για να δουλεύετε πιο εύκολα τον αυγοδάρτη δεν θα τον πιάνετε έτσι, θα τον πιάνετε έτσι. Εντάξει, κοιτάξτε πώς ανακατεύετε τώρα. Αφήνουμε λίγο τη ζύμη μας να ξεκουραστεί για 5 λεπτουδάκια. 5 λεπτά μετά, κοιτάξτε πώς έχει γίνει το μείγμα μας. Έτσι, ωραίο, φανταστικό. Θα το ευχαριστηθείτε. Και όπως σας είπα, σε αυτό το σημείο μπορείτε να βάλετε τρούφα, μπορείτε να βάλετε σοκολάτα, μπορείτε να βάλετε ξηρούς καρπούς, μπορείτε να βάλετε ψιλοκομμένα γλυκά φρούτου, ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, σε αντίθεση με άλλες χρονιές, φέτος θα σας κάνω τετράγωνη. Η τετράγωνη βασιλόπιτα έχετε υπόψη ότι κόβεται πολύ πιο εύκολα. Εντάξει.
Το ταψί που χρησιμοποιώ είναι 30x30. Εάν δεν έχετε τετράγωνο μπορείτε να βάλετε στρογγυλό. 30 εκατοστά. Θα βάλουμε στον πάγκο μας μία πετσετούλα και θα χτυπήσουμε 2-3 φορές το ταψί μας για να φύγει τυχόν αέρας που μπορεί να έχει μέσα. Ωραία. Με ένα ξύλο θα του κάνετε αυτό το πράγμα που κάνω εγώ. Βγαίνει ό,τι αέρας υπάρχει μέσα, βγαίνει και έτσι δεν θα έχετε θέματα. Το κάνετε 2-3 φορές έτσι για να φύγει ό,τι αέρας υπάρχει. Εφόσον έχει προθερμανθεί ο φούρνος στους 170 βαθμούς αντιστάσεις όπως σας είπα, εγώ βάζω χαμηλά το ταψί μου έτσι και θα ψήσω περίπου για μία ώρα και ίσως παραπάνω, λίγο παραπάνω. Θα τσεκάρετε βέβαια να δείτε με ένα ξυλάκι πως αν είναι ψημένο. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο. Λοιπόν, η κούπα μέτρησής μου είναι αυτή. Είναι δοσομετρική κούπα που χωράει 250 γραμμάρια σε νερό. Έτσι. Το ταψί μου είναι 30x30. Μπορείτε να το ψήσετε σε στρογγυλό ταψί. Μπορεί να σας πάρει λίγο παραπάνω χρόνο στο ψήσιμο. Έτσι, εμένα μου πήρε ακριβώς 60 λεπτά. Τώρα, θα με ρωτήσετε γιατί δεν έβαλα το φλουρί. Το φλουρί το έχω εδώ, δεν το βάζω επίτηδες όμως γιατί δεν θέλω να ψήνετε μαζί με το φαγητό. Έτσι, μπορείτε να το βάλετε τώρα όπου θέλετε ή όταν γυρίζετε, το στροφάρετε μετά και δεν φαίνεται τίποτα. Έτσι, καλό είναι να μπαίνει στο τέλος γιατί μικρόβια, οτιδήποτε μπορεί να υπάρχει σε ένα νόμισμα ή έστω και σε αυτά τα ψεύτικα. Λοιπόν, θα τις στολίσουμε μαζί στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια και χαρά σας.